Η ώρα είναι 7 ώρα για να ανοίξουμε ένα θέμα το οποίο καίει, ένα θέμα το οποίο καίει τους παραγωγούς και τους κριτικούς συνολικά, οι οποίοι είτε λίγο είτε πολύ όλοι έχουν να κάνουν με το κομμάτι της ενιαίας ενίσχυσης και των επιδοτήσεων, τις οποίες τουλάχιστον σαν πρώτη καταβολή χρημάτων ήταν απογοητευτική. Σου λέει ο κόσμος, άντε και το Δεκέμβριο να δούμε τι γίνεται με τη δεύτερη πληρωμή, με τη β' δόση. Μήπως χαμογελάσει λίγο το χιλάκι μας. Δεν ξέρω γιατί τα μηνύματα δεν είναι καλά και θα μας το πει ο κύριος Χιλετζάκης. Ο αντιπρόεδρος ΕΑΣΥ, ο οποίος είναι μαζί μας. Καλησπέρα, κύριε Χιλετζάκη. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές. Θα χαμογελάσει το χιλάκι μας τώρα 20-22 Δεκεμβρίου που θα γίνουν οι πληρωμές? Δεν θα είναι πάντως όπως ήταν το Δεκέμβριο του 22 η πληρωμή. Αυτό να είναι σίγουρη η παραγωγή, ότι δεν θα δουν τα χρήματα που είδαν το Δεκέμβριο του 22. Ξέρουμε ότι οι υποχρεώσεις είναι μεγάλες κάθε Δεκέμβριο. Πάρα πολλά έξοδα τρέχουν. Πρέπει να κλείσουμε λογαριασμούς, τέλη κυκλοφορία, εορταστικά τραπέζια κτλ. Δυστυχώς από τώρα και έπρεπε. Πρέπει να υιοθετήσουν οι παραγωγοί ότι θα γίνονται τρεις πληρωμές. Θα δίδεται η προκαταβολή του Οκτωβρίου, μία ενδιάμεση πληρωμή το Δεκέμβριο και όχι εγκαθάριση. Μπορεί να ακούμε εγκαθάριση της βασικής ενίσχυσης, αλλά δεν είναι το σύνολο των ενισχύσεων που παίρνουμε η βασική ενίσχυση. Και θα έχουμε και το περιβόητο οικοσχήμα, τα οικολογικά σχήματα που αντικαταστούν το πρασίνισμα που το παίρναμε πέρυσι, που το πρασίνισμα ανερχόταν περίπου στο 40% του σύνολου της επιδότησής μας, που το πέραμε το Δεκέμβριο, που δεν θα το πάρουμε τώρα και θα το πάρουμε το Μάρτιο, τον Απρίλιο, αναλόγως πότε θα έχει ολοκληρωθεί. Το έχουν συνειδητοποιήσει αυτό η παραγωγή, ότι είναι ενδιάμεση? Νομίζω ότι δεν το έχουν καταλάβει η παραγωγή. Η παραγωγή δεν το έχουν καταλάβει αυτό. Είδανε και τις μεγάλες μειώσεις τον Οκτώβριο. Έρχεται τώρα και το κερασάκι στην τούρτα, το μονιτόρ, ένας καινούριος τηλεπισκοπικός έλεγχος του ΟΠΕΚΕΠΕ, που πραγματικά μας έχει αφήσει άϊπνους τα τελευταία 24 ώρα. Από την ώρα δηλαδή που ξεκίνησε η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ηρακλείου και είδε τα πρώτα 50.000 αγροτεμάχια, και δεν μιλάω για 50.000 στρέμματα, το τονίζω αυτό, αγροτεμάχια. Γιατί κυρία Σπακιανάκη, μπορεί εσείς να έχετε ένα αγροτεμάχιο 10 στρέμματα, εγώ να έχω ένα και ο κύριος να έχει 50. Καταλαβαίνετε τώρα ότι μιλάμε για χιλιάδες στρέμματα, χιλιάδες εκτάσεις, και ειδικά για τον νομό Ηρακλείου, εκτάσεις με ελαιόδεντρα. Γιατί ο νομός Ηρακλείου είναι ένας καλλιεργητικός νομός, δεν είναι ένας κτηνοτροφικός. Έχουμε, μεν είναι ορεινός, αλλά καλλιεργείται πάρα πολλά στρέμματα, είναι ελαιόδεντρα. Το μονιτόρ ήρθε πριν από μερικές ώρες έντονα στη ζωή του Κρήτη παραγωγού και ήρθε με τρεις κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι το πράσινο. Όταν το αγροτεμάχιό σου είναι πράσινο, τότε δεν χρειάζεται να κάνεις καμία διαδικασία και θα πληρωθεί κανονικά τώρα στις 20 Δεκεμβρίου που θα μπουν οι αγροτικές ενισχύσεις. Αν το αγροτεμάχιό σου είναι κίτρινο, σου δίνει μία σειρά από διορθώσεις το σύστημα για να μπορέσεις να διορθώσεις και να θεραπεύσεις τα κακό κείμενα. Σαν Ένωση Ηρακλείου, σαν φορέας υλοποίησης, ποιες είναι οι διορθώσεις? Αν παράδειγμα θέλουμε να κάνουμε αλλαγή στην καλλιέργεια, αν είχαμε δηλώσει αμπέλι και είναι ελιές, ή αν ήταν αμπέλι και είναι μποστάνι τώρα, ή είναι αγρανάπαυση. Εκεί μπορούμε να κάνουμε διορθώσεις. Αυτό μόνο αν έχει γίνει κάποια αλλαγή όμως στην καλλιέργεια. Δηλαδή το σύστημα δεν μπορεί να αναγνωρίζει από μόνο του λάθος την καλλιέργεια. Δηλαδή το σύστημα την αναγνωρίζει λάθος την καλλιέργεια. Και μπορεί όταν είναι κίτρινο το αγροτεμάχιο, επειδή έχει αμφιβολίες μεγάλες, σου δίνει το δικαίωμα να το αλλάξεις. Δηλαδή λέει το σύστημα, έκανες το λάθος και είναι ελιά το αμπέλι. Δεν έχει διαφορά στα χρήματα της επιδότησης, τα ίδια χρήματα παίρνει. Ναι. Απλώς βάλε τη σωστή καλλιέργεια για να είμαστε καλυμμένοι όλοι. Λοιπόν, αυτό μας δίνει το δικαίωμα να το κάνουμε, μας δίνει το δικαίωμα να διαχωρίσουμε αγροτεμάχιο, μας δίνει το δικαίωμα να μικρύνουμε αγροτεμάχιο, δηλαδή ένα αγροτεμάχιο που έχει μέσα το λεγόμενο μετόχι, τον οψυγιά, που δεν προσμετρείται σαν καλλιεργήσιμη έκταση, μπορούμε να το αφαιρέσουμε πλέον και να μην είναι εκεί, και μπορούμε να κάνουμε διάφορες αλλαγές όταν είναι κίτρινο. Πάμε τώρα στο λευκό. Το λευκό είναι ο μεγάλος προβληματισμός που έχουμε. Τα λευκά αγροτεμάχια του Monitor είναι τα αγροτεμάχια που πραγματικά είναι χιλιάδες κατά την Κρήτη. Σε όλη τη χώρα αριθμούν 570.000 αγροτεμάχια και μόνο η Κρήτη μας από τη Σιτία μέχρι και τα Χανιά έχει 270.000 και ο νομός Ηρακλείου 140.000 αγροτεμάχια. Τα οποία εμφανίζονται λευκά λοιπόν.
εμφανίζονται λευκά, δεν υπάρχει παραγωγός να μην έχει 2 με 3 αγροτεμάχια στην πλάτη του και τα νούμερα μιλάνε και καμιά φορά από μόνα τους. Δεν χρειάζεται να μπει στο σύστημα για να το δεις. Όταν μιλάμε για 140.000 αγροτεμάχια και έχουμε στο νομό Ηρακλείου περίπου 56.000 παραγωγούς, καταλαβαίνουμε ότι 9 στους 10 έχουν αγροτεμάχια με πρόβλημα μονιτόρ και αυτά τα αγροτεμάχια αριθμούν από 2 και πάνω. Και αυτοί δεν θα πληρωθούν για αυτά τα 2 αγροτεμάχια ή για το σύνολο? Αυτοί δεν πληρώνται για αυτά τα 2 αγροτεμάχια, τρώνε ποινή για αυτά τα 2 αγροτεμάχια και επειδή υπάρχουν παραγωγοί που έχουν 9-10 αγροτεμάχια τέτοια, χάνουν το σύνολο της ενίσχυσης. Γιατί? Γι' αυτό το αγροτεμάχιο πληρώθηκε σε προκαταβολή τον Οκτώβριο και τρως ποινή το Δεκέμβριο. Επομένως, δεν θα πληρωθείς περίπου καθόλου, δεν θα δεις χρήματα. Η πληρωμή αυτή που ξεκινάει το 20 του μήνα, την ερχόμενη Τετάρτη, όσοι είναι κάτοχοι της Τράπεζας Πειραιώς, πρέπει να το πούμε, δεν γίνεται να κρυβόμαστε. Ναι. Γιατί ναι. Έχει πάρει το έργο της αγροτικής. Είναι αυτοί που θα δουν πρώτη τα χρήματα στους τραπεζικούς λογαριασμούς και τα λοιπά τραπεζικά ιδρύματα μέχρι τις 22 Παρασκευή θα δούνε τα χρήματα. Αυτό θεωρείται κλειδωμένο τώρα, κύριε Χιλιατζάκη? Αυτό θεωρούμε ότι είναι κλειδωμένο. Μια τώρα, για να κάνουν και κάτι... Χριστούγεννα, δηλαδή, οι άνθρωποι. Αν, ναι, για να κάνουν Χριστούγεννα και οι αργίες που προκύπτουν κτλ. Εκεί θα γίνουν 3 με 4 πληρωμές. Και λέω 3 με 4 γιατί έχουμε το 30% το υπόλοιπο της βασικής ενίσχυσης. Έχουμε το Young της νεαρής ηλικίας. Έχουμε την εξωτική. Και έχουμε και κάποιες απλήρωτες δηλώσεις που δεν πληρωθήκανε καθόλου το μήνα Οκτώβριο. Αυτές οι δηλώσεις ή τις θεραπεύσαμε τώρα που άνοιξε το σύστημα, μπορέσαμε και τις θεραπεύσαμε, ή είναι μεταβιβάσεις που αυτός που μεταβίβασε τα αγροτεμάχια του δεν πληρώθηκε καθόλου, που θα πληρωθεί τώρα, ή είναι κάποιοι παραγωγοί που είχε πέσει το ποσοστό τους κάτω από τα 150 ευρώ, κάτω από τα 250 ευρώ, που δεν δικαιούνται να πάρουν προκαταβολή, τα παίρνουν όλα μαζί μία ενίσχυση. Επομένως, έχουμε μια σειρά από παραγωγούς. Όσον αφορά την εξωτική αποζημίωση, τα χρήματα που παίρνει ο κάθε παραγωγός είναι εμφανής στο πληροφοριακό σύστημα το δικό μας. Δηλαδή, με το δικό σας αφημί, αν μας το δώσετε, μπορούμε να δούμε πόση εξωτική θα πάρετε. Η εξωτική όμως δεν θα πληρωθεί ούτε στις 20, ούτε στις 22, θα πληρωθεί 29 του μήνα. Επομένως, η παραγωγή θα περιμένουν άλλη μια πίστοση μέχρι τις 29 Δεκεμβρίου για να κλείσει αυτός ο κύκλος πληρωμών. Θα δούνε μειωμένη την επιδότηση? Ναι, θα τη δούνε μειωμένη την επιδότηση. Την επιδότηση θα τη δούνε μειωμένη κατά 40% αυτή τη φορά. Θα τη δούνε γιατί δεν θα υπάρξει καθόλου το πρασίνισμα. Το πρασίνισμα ήταν μία ενίσχυση που αφορούσε το σύνολο της ενιαίας ενίσχυσης από 35% μέχρι και 40% τα προηγούμενα χρόνια. Πάει πλέον στη δόση του Μαρτίου, η οποία θεωρείται πλέον και η εκαθάριση. Αυτό πάει στη δόση του Μαρτίου, βάσει των οικολογικών σχημάτων που θα γίνουν κτλ. Υπάρχουν αδικίες στα οικολογικά σχήματα? Υπάρχουν αδικίες στα οικολογικά σχήματα. Και υπάρχουν αδικίες, κυρία Σφακιανάκη, γιατί? Γιατί όταν συναντηθήκαμε με τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης στο κλιμάκιο της περιφέρειας Κρήτης πριν από μερικές μέρες στο Υπουργείο, αναφέραμε ότι διαπιστώνουμε κάποιες αδικίες όσον αφορά την Κρήτη. Ένα από τα υψηλότερα σε χρήμα οικολογικό σχήμα που μπορεί να επιλέξει ένας παραγωγός, αν φυσικά το δικαιάται και αν έχει τα αγγεία, είναι οι αναβαθμίζεδες, οι περιβόητες πεζούλες, που στην Κρήτη, πιστέψτε με, είναι πάρα πολλές. Γιατί κυριολεκτικά καλλιεργούμε στα βουνά και στους γκρεμούς. Αν βάλουμε, λέει, παράδειγμα, τον ελαιόνα της Βιάνου, είναι όλος μία πεζούλα. Λοιπόν, οι αναβαθμίδες, οι λεγόμενες πεζούλες που έχουμε στην Κρήτη, είχαν εξαιρεθεί όταν ενεργοποιούσαμε τα δικαιώματα και δεν μπορούσαμε να κλικάρουμε και να μαρκάρουμε την πεζούλα. Με δέσμευση των Γενικών Γραμματέων και του ίδιου του Υπουργού, κατ' εντολή του Υπουργού, όλα αυτά θα ανοίξουν. Θα ανοίξουν μετά την πληρωμή του Δεκέμβρη και θα μπορούμε να ξαναφιλτράρουμε και να ξαναδούμε τα οικολογικά σχήματα, έτσι ώστε να κάνουμε μια ασφαλής πληρωμή και να δούμε το τι μέλλει. Άρα, μετά το Δεκέμβριο, τουλάχιστον σε ό,τι έχει να κάνει με τα οικολογικά σχήματα, για να επιστρέψουμε σε λίγο στο σύστημα του ελέγχου. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα οικολογικά σχήματα, ο παραγωγός να ξέρει ότι το Δεκέμβριο και μετά θα ανοίξει ξανά το σύστημα για κάποιες διορθώσεις, αν το καταλαβαίνω καλά, κύριε Χιλιατζάκη. Μας έχουν ενημερώσει ότι θα ανοίξει το σύστημα για να μπορούμε να κάνουμε διορθώσεις. Δυστυχώς όμως, κρατάμε πάντα μικρό καλάθι. Και κρατάμε μικρό καλάθι γιατί? Γιατί ο ΠΚΠ το τελευταίο διάστημα δεν μας τα λέει καλά. Και δεν μας τα λέει καλά και εμάς στους ίδιους τους Κρήτες. Και δεν ξέρουμε το λόγο, ή μάλλον φανταζόμαστε το λόγο και δεν θέλουμε να το πιστέψουμε. Ναι. Και λέω, δεν μας τα λέει καλά για ποιο λόγο. Βλέπετε πρόβλημα με την Κρήτη, ειδικά για τον ΠΚΠ? Υπάρχει μια σύγκρουση ανάμεσα. Κάπου πάει τώρα το μυαλό σας συγκεκριμένα. Υπάρχει μια σύγκρουση ανάμεσα στον πρόεδρο του ΠΚΠ και στον ίδιο τον Υπουργό. Ο Υπουργός έχει ζητήσει την παρέτησή του και θεωρώ ότι η παρέτησή πρέπει να έχει δοθεί για να μην
έχουμε τα προβλήματα εμείς η παραγωγή. Γιατί εμείς την πληρώνουμε την ΙΦ τελικά. Uh-huh. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι ο ΟΠΕΚΕΠΕ είχε δώσει μια εγκύκλιο κάθε χρόνο μετά την προκαταβολή. Ανοίγει το σύστημα για κάποιες διορθώσεις. Το σύστημα αυτό άνοιξε το περασμένο Σάββατο το μεσημέρι. Θα είναι ανοιχτό μέχρι αύριο το μεσημέρι. Και μας είχε στείλει κάποιες διευκρινήσεις όσον αφορά το monitoring, ό,τι μπορούμε να κάνουμε αλλαγές. Και από τη μέρα που μας έστειλε τις διευκρινήσεις ο οργανισμός, μετά από 15 μέρες άνοιξε το σύστημα. Καταλαβαίνετε πόσο αργό πάει. Και λέω το εξής εγώ. Τα νέα για το monitoring, αυτό το περιβόητο, κύριε Χιλετζάκη, πότε ήρθαν, πότε έφτασαν σε εσάς, γιατί είναι κάτι καινούριο. Με την άνοιξη του συστήματος, το Σάββατο το μεσημέρι άνοιξε. Σάββατο το μεσημέρι. Δηλαδή. Τη Δευτέρα ξεκινήσαμε να το μελετάμε, την Τρίτη είχαμε τα πρώτα στοιχεία. Και χθες το βράδυ, εγώ επίσημα με κάποιους συνεργάτες μου και από την Αθήνα και από εδώ από το Ηράκλειο, καθίσαμε, τα βάλαμε κάτω, βρήκαμε όλα τα νούμερα επακριβώς. Βρήκαμε τα 270.000 στρέμματα σε όλη την Κρήτη και τα 140, συγγνώμη, όχι στρέμματα, αγροτεμάχια. Και τα 140.000 αγροτεμάχια στον ομό Ηρακλείου. Εμείς το πρώτο φιλτράρισμα που κάναμε ήταν σαν Ένωση Ηρακλείου. Τη Δευτέρα το πρωί σηκώσαμε τα μανίκια και βρήκαμε τα πρώτα 50.000 στρέμματα που αφορούσαν. Συγγνώμη, 50.000 αγροτεμάχια που αφορούσαν δικούς μας παραγωγούς και μετά. Κάτσαμε να δούμε το σύνολο της Κρήτης και το πρόβλημα για να μπορούμε... Κύριε Χιλετζάκη, μια ερώτηση τώρα. Από αυτά τα χιλιάδες ακροτεμάχια που λέτε, τα περισσότερα είναι ηλιόφυτα, να φανταστούμε. Κατά βάση, 80% δηλαδή... είναι ηλιόφυτο και ακούστε τώρα το παράδοξο. Ναι. Εμείς μπαίνουμε και βλέπουμε ότι στο ΟΣΔΕ του Χιλετζάκη του Μύρου υπάρχουν 5 αγροτεμάχια μαρκαρισμένα που είναι στον τηλεπισκοπικό έλεγχο που λέγεται μονιτόρ. Ναι. Και μπαίνουμε. Και το πατάμε. Και βλέπουμε στον ίδιο το χάρτη του ΟΠΕΚΕΠΕ. Στο ίδιο το χαρτογραφικό υπόβαθρο του ΟΠΕΚΕΠΕ, ότι φαίνεται ξεκάθαρα λιόφυτο. Δηλαδή και του γιού μου να το δείξω που είναι 8 χρονών, θα το καταλάβει. Το λοιπόν, μπαίνω μετά στην Google, εγώ, Google Earth, και βλέπω το χάρτη από εκεί, που είναι λίγο πιο πρόσφατος από το ΟΠΕΚΕΠΕ, πεντακάθαρο λιόφυτο. Πεντακάθαρο. Τι μου λέει τώρα εμένα ο... Πώς διορθώνεται τώρα αυτό. Πώς διορθώνεται. Θα κάνεις μία ηλεκτρονική αίτηση από το πληροφοριακό σύστημα το δικό μας, το πληροφοριακό σύστημα του ΟΠΕΚΕΠΕ. Ναι. Θα δηλώσεις το email σου και τον αριθμό του τηλεφώνου σου. Θα πρέπει να κατέχεις smartphone τηλέφωνο. Θα σου στείλουν ένα email και θα πάρεις το κινητό και θα πας στο λιόφυτο. Και καλά να έχεις το λιόφυτο σήμα και καλά να έχεις εσύ 4G και 5G, γιατί αν δεν έχεις, δεν μπορείς να κάνεις. Το σήμα, το πρόβλημα. Και αν εγώ, κύριε Χιλετζάκη, είμαι ένας άνθρωπος 75 ετών, ξέρω εγώ, στη διάρκεια κάπου, πώς θα πάμε. Αυτά είναι τώρα, εγώ τα λέω τώρα για να γελάμε. Δεν τα λέω επί σοβαρού, γιατί αυτά είναι για γέλια τώρα αυτά. Όταν ο μέσο όρος, όταν από τους 650.000 παραγωγούς που ενεργοποιούν δικαιώματα, οι 120.000 είναι κάτω από 40 ετών. Τώρα τι συζητάμε τώρα, για τηλέφωνα, email, smartphone, φωτογραφίες, στίγματα, σήματα μέσα σε γκρεμούς και στα πηγάδια που είναι τα σταριάκια μέσα που είναι τα λιόφυτα φυτεμένα. Επειδή έχει σημασία, γιατί είναι παράλογη όλη η διαδικασία και εμείς, κάθε βήμα. Ολοκληρώστε λίγο τη διαδικασία, πρέπει να ακολουθήσει ένας παραγωγός. Ναι, την ολοκληρώσω τη διαδικασία. Το, λοιπόν, κάνω εγώ το αίτημα, παίρνω το smartphone, το τηλέφωνο και πάω στο λιόφυτο. Αν είμαι τυχερός και έχω σήμα εκεί, ίντερνετ, γιατί τα λιόφυτα δεν είναι κοντά στις πόλεις και οι κεραίες. Δεν είναι στα λιόφυτα. Πείτε, τι είναι καλές συνθήκες. Λοιπόν, έχουμε τις συνθήκες. Βγάζουμε την πρώτη φωτογραφία, τη στέλνουμε. Μας απαντάνε στην ηλεκτρονική εφαρμογή αυτή που έχουν και πρέπει ή να μετακινηθούμε μερικά μέτρα που θα μας υποδείξουν. Επιτόπου πρέπει να στείλουμε τη φωτογραφία. Επιτόπου. Γιατί άμα ήταν έτσι, θα έπαιρνα εγώ του γείτονα το λιόφυτο φωτογραφίες και θα καθόμουν στην Ένωση και θα βάζα του γείτονα το λιόφυτο φωτογραφία, το έστελνα για χίλια αφημί και θα μας στείλει μια χαρά. Ναι. Πρέπει να είναι το smartphone εκεί, να είναι το στίγμα, να είναι η φωτογραφία, να είναι όλη η διαδικασία. Και τα αυτοπροσωπία πώς γίνεται. Είναι το τηλέφωνο δικό μας. Το τηλέφωνο κατοχωρημένο. Ναι. Okay. Αυτό το monitor εφαρμόστηκε πρώτη φορά πολύ ενεργά πέρυσι στη Δυτική Θεσσαλία. Και στα Τρίκαλα, νομίζω, εκεί. Ναι, Τρίκαλα. Και σε άλλη μια περιοχή, δεν τη θυμάμαι να σας την πω. Εφαρμόστηκε όμως περισσότερο στα Σιτηρά. Και εφαρμόστηκε στο Καλαμπόκι, εφαρμόστηκε στο Σιτάρι. Που αυτά είναι κάποιες καλλιέργειες που έχουν μεγαλύτερες ευκρίνειες. Και κάποιοι στη Δυτική Θεσσαλία που είχαν πρόβλημα πέρυσι, πληρωθήκανε τέλος Ιουλίου. Από το μονιτόρ. Δηλαδή τα αγροτεμάχια σας που είναι στο μονιτόρ, αν εφαρμοστεί αυτό, δεν θα πληρωθούν τώρα. Θα πρέπει να κάνουμε μια σειρά από θεραπείες
Και θα πάμε τέλος Ιουλίου και βλέπουμε. Γιατί να καταλάβει και ο κόσμος που μας παρακολουθεί, κύριε Χιλετζάκη, δεν είναι ότι αύριο προλαβαίνει να κάνει μια διαδικασία. Μα δεν προλαβαίνει κανείς να τα κάνει αυτά. Δεν προλαβαίνει τώρα. Να κάνει κανείς. Εγώ καταρχήν έκανα αίτημα στο μονιτόρ και δεν μου το έχει κάνει αποδεκτό. Επομένως, τι μου το ανοίγει και μου το κάνει. Εμείς αύριο που θα πάμε στην Αθήνα, γιατί έχουμε ραντεβού σαν εθεάς. Α, να το πούμε αυτό, γιατί μας δίνεται μια είδηση τώρα. Ναι. Αύριο έχουμε ένα ραντεβού σαν εθεάς, ένα διοικητικό συμβούλιο, mm-hmm. σαν Εθνική Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ελλάδος, που είναι το μόνο θεσμικό όργανο επίσημα. Και βραβεύουν και έναν πρώην υπουργό, τον κύριο Βορύδη, και θα κάνουμε εκεί μία μάζεψη, το διοικητικό συμβούλιο και με τον πρώην υπουργό. Θα επισκεφτούμε και τον κύριο Αβγενάκη και να του πούμε και τα χρόνια πολλά που γιορτάζει αύριο, είναι του Αγίου Ελευθερίου. Και να του θέσουμε και μια σειρά από ερωτήματα από αυτά που έχουμε εμείς μαρκάρει και θεωρούμε ότι είναι σωστά. Ψάλετε και τα κάλαντα, δηλαδή. Όχι, τα κάλαντα δεν θα τα ψάλουμε, αλλά θα ψάλουμε τα αγροτικά μας προβλήματα. Θεωρώ ότι ο υπουργός είναι διαβασμένος και είναι πλήρης ενημερωμένος μέχρι τώρα. Και θα ξέρουμε σε δώσει κάποιε απαντήσει. Αυτό τώρα, κύριε Χιλετζάκη, το όλο πρόβλημα, τα αγροτεμάχια, όλα αυτά, μόνο με πολιτική λύση λύνεται. Για να το πούμε τώρα ξεκάθαρα, δηλαδή. Κοίτα, χρειάζεται πολιτική λύση. Ναι, να πάρει την απόφαση, νομίζω, ο υπουργό για να πει: πλήρωσε του ανθρώπου, mm-hmm. τρέξε τον έλεγχο μετά την πληρωμή. Όσοι φταίνε, φταίνε. Βάλε του την ποινή που χρειάζεται κτλ. Σωστά. Και όσοι δεν φταίνε, μια χαρά, μπράβο, τελειώσαμε. Να ρωτήσω. Αλλά δεν μπορούμε εμεί στο παραπέντε να ανοίγει ένα σύστημα από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή. Να μου φέρεις ένα καινούργιο πράγμα στη ζωή μου που δεν το γνωρίζω. Το λέω πράγμα γιατί δεν ξέρω. Δηλαδή, ενός παραγωγού τώρα τι απατού λέω. Είναι μια εφαρμογή ηλεκτρονική. Ναι, ναι, ναι. Ένα πράγμα καινούργιο είναι που σε ελέγχει. Λέμε στα χωριά, στα καφενεία. Γιατί όμως τώρα, γιατί αυτή τη χρονική στιγμή, κύριε Χιλετζάκη, γιατί όχι πριν ένα μήνα, πριν δύο μήνες, το Σεπτέμβριο, όπως θα έπρεπε ενδεχομένως να γίνει, τον Αύγουστο, τον Ιούλιο ή τουλάχιστον αν τώρα για το 24, όχι γιατί για το 23. Η Ελλάδα πάντα τα κάνει όλα την τελευταία στιγμή, θεωρώ, και δυστυχώς. Είπα και στην αρχή ότι υπάρχει, δεν θέλω να σκεφτόμαστε τις αρνητικές σκέψεις ότι στοχοποιούνται κάποιες περιφέρειες ή κάποιες περιοχές να φταίει μια προσωπική κόντρα. Πάντως, αν γίνεται αυτό, είναι εκδικητικό, έτσι. Δηλαδή, δεν το ξέρω ξεκάθαρα. Αν γίνεται. Αυτό ισχύει ή όχι, ναι, αλλά δεν γίνεται. Και ο νομός Ηρακλείου από τα 570.000 αγροτεμάχια σε όλη την Ελλάδα να έχει ο νομός Ηρακλείου τα 140.000 αγροτεμάχια και να είναι και ο υπουργός από το Ηράκλειο. Ναι. Δεν γίνεται. Είναι τώρα λίγο ύποπτο. Είναι ύποπτο. Καταρχήν. Δημιουργεί σοβαρό πρόβλημα στον Υπουργό και στην ηγεσία του Υπουργείου με αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Τι προλαβαίνουν να διορθώσουν οι παραγωγοί την αυριανή ημέρα, αν προλαβαίνουν να διορθώσουν κάτι. Για αύριο. Ναι. Γιατί και τελευταία το μέρα κίτρινο το διορθώνουμε εμείς μόνοι μας. Γενικά πάρει εννοώ. Έχουμε πάρει γενναία απόφαση και κάνουμε κάποιες διορθώσεις μόνοι μας και κάποιοι παραγωγοί, αν θέλουν και νομίζουν ότι μπορούν να εξυπηρετήσουν το πληροφοριακό σύστημα και να τους κάνουμε μία αίτηση στο μονιτόρι και να πάρουν το αυτοκίνητο, να πάνε στα αλλιώφυτά τους, να βγάζουν φωτογραφίες και το ένα και το άλλο. Και μέχρι το μεσημέρι. Μα αυτά δεν γίνονται. Ναι. Δηλαδή δεν θέλω ούτε καν να το συμβουλεύσω τώρα να έρθουν οι άνθρωποι να ταλαιπωρούνται και να το χειρούν. Αυτά δεν γίνονται. Ή για όλους ή για κανένα. Ή όλοι μαζί θα πληρωθούν ή κανείς. Ναι. Άρα καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει ένα κάλεσμα λοιπόν προς το Υπουργείο αυτή τη στιγμή να πιέσει τις καταστάσεις και να πάρει τις αποφάσεις και να πει ότι φέτος δεν θα ισχύσει αυτό και θα πληρωθούν κανονικά οι παραγωγοί. Έχει γίνει ήδη και στη Θεσσαλία αυτό. Okay. Φέτος δεν διενεργήθηκε μονιτόρ στη Θεσσαλία. Που κανονικά το μονιτόρ, η εφαρμογή του μονιτόρ, μάλλον από ό,τι είδαμε εμείς, δεν την έχουν κουμπώσει στα μέτρα της ελιάς. Δεν γίνεται ένα τέτοιο πληροφοριακό σύστημα 2023 με τόσες ευκρίνειες και να βλέπει την ελιά και να τη βγάζει αδιευκρίνιστη, ναι, και να τη βλέπω εγώ στο χάρτη και να λέω ρε σε παιδιά, λιώφυτο είναι, κάτι δεν πάει καλά. Κάτι συμβαίνει με το πληροφοριακό σύστημα, έχει κενά. Δεν γίνεται τώρα εμένα να μου βάζει τόσες χιλιάδες λιώφυτα mm-hmm. ατελείωτες εκτάσεις ελιές 20ετίας, 25ετίας. Ωραία, να ήταν 2 χρονών μουρέλα και ήταν άσκαφα να πω δεν φαίνονται τα μουρέλα, τα λέω τώρα λίγο χωριάτικα. Να πω εντάξει, αμφισβήτηση. Αλλά όταν έχεις τώρα την ελιά την 20ετίας, είτε είναι σκαμμένο το λιώφυτο, είτε δεν είναι εντάξει. Τώρα πάμε στη Βιάνο που είπα πριν, μπορεί να είναι πυκνές οι ελιές και να είναι σε μια πλαγιά και να μην τέτοιο και να έχουν πυκνή φύτευση. Εκεί, άντε πάλι το δέχομαι. Αλλά και πάλι φαίνονται με γυμνό μάτι πάρα πολύ εύκολα στις αεροφωτογραφίες που έχουμε όλοι μας. Πότε θα ξέρουμε αν θα ισχύσει ή δεν θα ισχύνει στο μέτρο? Μακάρι να ξέρουμε αύριο το απόγευμα. Μακάρι να ξέρουμε αύριο το απόγευμα. Ναι. Άρα, αν ισχύσει κάτι τέτοιο, κύριε Χιλετζάκη, αν ξέρουμε κάτι τέτοιο, έστω και από την Αθήνα λοιπόν, θα μας δείτε για τηλεφωνικά. Τώρα, επιτόπου, για να μας δώσετε και τις εξελίξεις μετά και τις συνάντησεις. Μακάρι αύριο το απόγευμα τηλεφωνικά από το αεροδρόμιο να έχω. Τι ώρα είναι η συνάντηση με τον υπουργό?
Εμείς έχουμε 12 η ώρα με τον Υπουργό το Βορύδη και με την ΕΘΕΑΣ. Θεωρούμε ότι μετά τη συνάντηση θα πάμε να επισκεφτούμε τον Υπουργό. Άρα την ώρα που έχουμε εμείς εκπομπή, λοιπόν, Νικολέτα, νομίζω ότι θα μας έχει απαντήσει και ο κύριος Χιλετζάκης. Θα έχουμε πλήρης. Μπράβο. Ωραία. Λοιπόν. Οπότε περιμένουμε αύριο τα νεότερα. Αύριο το απόγευμα θα έχουμε τα νεότερα. Την ίδια ώρα, βέβαια, κύριε Χιλετζάκη, σας το έλεγα και στο διάλειμμα, επειδή έχουμε βρει μια λίστα και να τη δούμε τη λίστα, σε ό,τι έχει να κάνει με τα προϊόντα, τα οποία είναι πλέον σε τιμές φωτιά. Υπάρχουν στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι θα είναι κατά 20% και μάλιστα και σύμφωνα με τα στοιχεία που δίνει και ο Γενικός Γραμματέας Εμπορίου, κατά 20% πιο ακριβό το εορταστικό τραπέζι φέτος. Και το λέω, κύριε Χιλετζάκη, γιατί θέλω το σχόλιο σας, όταν δείτε τα προϊόντα, θα δείτε και προϊόντα τα οποία έχουν και άμεση σχέση με την Κρήτη. Δεν είναι ό,τι προϊόντα, είναι βασικά προϊόντα που θα βρεθούν στο τραπέζι το χριστουγεννιάτικο. Δείτε εδώ, η γαλοπούλα 11 ευρώ το κιλό, τα παϊδάκια 13 ευρώ το κιλό, ενδεικτικά έτσι επιλέξαμε κάποια, τα λουκάνικα 9 ευρώ το κιλό, οι ντομάτες 2,5 ευρώ το κιλό, τυρί φέτα 13 ευρώ το κιλό, κασέρι γραβιέρα 17,9 ευρώ το κιλό και τα γλυκίσματα, τα γνωστά σε όλους, με μακαρόνια και κουραμπιέδες, τα 16 ευρώ το κιλό. Ο κόσμος της παραγωγής, που η Κρήτη, ξέρουμε τώρα ότι παράγει χρυσάφια. Αντί να ενισχυθεί ο κόσμος της παραγωγής και να το δούμε αυτό να αποτυπώνεται και με κάποιο τρόπο στην οικονομία και στην αλυσίδα της οικονομίας, κύριε Χιλετζάκη, βλέπουμε τα άκρους αντίθετα. Αν δείτε το λάδι σήμερα, το περισσινό λάδι εφιαλωμένο στο ράφι του σούπερ μάρκετ, κυμαίνεται από 13 μέχρι και 15 ευρώ το λίτρο. Αυτό το λάδι πέρυσι πουλήθηκε από τον παραγωγό σε μία μέση τιμή των 5 ευρώ. Από 4,5 μέχρι 5. Και ο καταναλωτής το παίρνει 15 ευρώ. Μπαίνουν 6 καπέλα στην τιμή του λαδιού. Ακριβώς το ίδιο γίνεται και σε αυτά τα αγροτικά προϊόντα. Είναι η τελική τιμή αυτή. Είναι άλλοι που κερδίζουν στην πλάτη του παραγωγού και όχι ο παραγωγός. Θέλω να πω όμως κάτι άλλο. 1980. Διατροφική επάρκεια 117% η χώρα μας. 2022, Ουκρανικός πόλεμος. Μαλακό σιτάρι. Το νούμερο ένα για να δούμε το δείκτη. Πόσο έχουμε? 7%. 7% παράγουμε μαλακό σιτάρι για το ψωμί που τρώμε. Και όταν η Κρήτη, κυρία Σφακιανάκη, το 2015 έπαιρνε 350 εκατομμύρια ευρώ αγροτικές ενισχύσεις, το 2022 πήρε 240 εκατομμύρια, κάθε χρόνο από την Κρήτη φεύγανε 110 εκατομμύρια ευρώ και πηγαίνανε να ενισχύσουμε τα σιτηρά μας και αντί να ενισχυθούν τα σιτηρά, όταν έγινε ο Ουκρανικός πόλεμος, πήραμε χαμπάρι ότι έχουμε μόνο το 7% του μαλακού σιταριού παράγουμε και αναζητούσαμε στην Αμερική, ο κύριος Γιοργαντάς, ο τότες υπουργός, συμφωνίες για να φέρει σιτάρι. Και τα ουκρανικά σιτάρια που ερχόταν και όλα αυτά, επειδή δίνει και παίρνει ο καρκίνος, ειδικά στην Ελλάδα, όλα αυτά τα σιτάρια που έρχονται αμφιβόλους ποιότητας από τα Τσέρνομπιλ και τα λοιπά, είναι αυτά που τρώνε τα παιδιά μας, το ψωμάκι του φούρνου με το αλεύρι και το σιτάρι από την Ουκρανία, αμφιβόλους ποιότητας αγροτικών προϊόντων. Κύριε Χιλετζάκη, αυτά τα στοιχεία που λέτε είναι όταν ξεκίνησε ο πόλεμος στην Ουκρανία, έτσι, για να το διευκρινίσουμε. Αυτά ήταν όταν ξεκίνησε. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με τις φετινές καταστροφές στη Θεσσαλία. Όχι, για να το καμία σχέση. Όταν ξεκίνησε ο πόλεμος. Όταν ξεκίνησε ο πόλεμος. Επομένως, αν δεν κάτσουμε κάτω να νοικοκυρέψουμε τον παραγωγικό ιστό της χώρας, έχουμε πρόβλημα. Όλα μας τα τρόφιμα είναι εισαγόμενα πλέον. Και οι τιμές του ελαιολάδου που είναι σήμερα 9-10 είναι η τιμή του ελαιολάδου στον παραγωγό σήμερα και πραγματικά δημιουργείται ένα bullying με τις τιμές. Εγώ δεν βγαίνω να τη λέω τη τιμή. Σταμάτησα να λέω πλέον τιμές ελαιολάδου. Γιατί ξέρετε τι κάνω? Bullying στους παραγωγούς. Λέει ο άλλος, έχω 1000 δέντρα και δεν μαζέψω το λάδι του σπιτιού μου φέτος. Και βγάλω πέρυσι 3 τόνους λάδι και φέτος δεν θα βγάλω ούτε 100 κιλά για το σπίτι μου. Και βλέπει το και 9 ευρώ το κιλό και λέει, ωραία, πόσα 9 ευρώ χάνω εγώ από το δέντρο και τα λοιπά και τα λοιπά και του κάνω bullying τώρα με την τιμή. Γι' αυτό και εγώ σταματάω να τη λέω πλέον την τιμή. Γιατί βλέπω ότι πραγματικά στενοχωριούνται οι παραγωγοί. Και πρέπει να κάτσουμε να κάνουμε ένα σωστό σχεδιασμό, γιατί ο σχεδιασμός αυτός, αν δεν γίνει τώρα, είναι η τελευταία προγραμματική περίοδο και η τελευταία ευκαιρία για τη χώρα μας. Έστω τα δικά μας παιδιά να τρώνε σωστά προϊόντα. Ναι. Σωστά προϊόντα, το τονίζω. Σας ευχαριστούμε, κύριε Χιλετζάκη. Ευχαριστούμε πολύ για όσα σημαντικά μας είπατε και σήμερα.